1η Μαρτίου του 86 π.Χ. Η καταστροφή της Αθήνας από το Σύλλα. Στις αρχές του 3ου αιώνα π.Χ., εμφύλιες διαμάχες είχαν ξεσπάσει μεταξύ των ελληνικών συνομοσπονδίων, δηλαδή της Αχαϊκής και της Αιτωλικής Συμπολιτείας. Αυτές διήρκεσαν σχεδόν έναν αιώνα και αποδυνάμωσαν αμφότερες τις συμμαχικές πόλεις. Ολόκληρος ο ελληνικός κόσμος είχε διαιρεθεί μεταξύ Φιλομακεδόνων και Αντιμακεδόνων. Το αποτέλεσμα ήταν η ανάμειξη των Ρωμαίων στο ελληνικό ζήτημα, κατόπιν αιτήματος της Αιτωλικής Συμπολιτείας, ουσιαστικά δηλαδή των Αθηναίων. Έτσι το 196 π.Χ. οι Ρωμαίοι ανακήρυξαν την ανεξαρτησία των ελληνικών πόλεων από τους Μακεδόνες τυράννους. Μισό αιώνα αργότερα, δηλαδή μετά την άλωση της Κορίνθου, σχεδόν ολόκληρος ο ελλαδικός χώρος κατέστη μία ακόμα επαρχία της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Εντούτοις η Αθήνα διατήρησε μερικά πολιτικά και οικονομικά προνόμια. Το 133 π.Χ. η Αθήνα υπέστη ένα ακόμα μεγάλο πλήγμα. Οι δούλοι που εργάζονταν στα ορυχεία του Λαυρίου επαναστάτησαν και αφού φώνευσαν την τοπική φρουρά, κατέλαβαν την ευρύτερη περιοχή. Λαιλάτισαν την Νότια Αττική και επί μακρόν έθεσαν υπό τον έλεγχό τους τα λιμάνια της Μεσογείας. Έτσι, τα ορυχεία του Λαυρίου που αποτελούσαν μία από τις σημαντικότερες πηγές εσόδων της Αθήνας, εγκαταλείφθηκαν οριστικά. Το 88 π.Χ. ο Ρωμαίος στρατιωτικός Λεύκιος Κορνήλιος Σύλλας εκλέχθηκε ύπατος, δηλαδή ανώτατος κυβερνήτης του κράτους. Οι ύπατοι ήταν πάντα δύο, ο ένας είχε το δικαίωμα υποβολής βέτο στις αποφάσεις του άλλου και η θητεία τους ήταν ετήσια. Ακολούθησε μία περίοδος δωροπλοκιών και αναταραχών που συντάραξαν τη Ρώμη. Νικητής από αυτές τις εμφύλιες συγκρούσεις αναδείχθηκε ο Σύλλας. Αυτός όμως απέκτησε την αντιπάθεια των περισσότερων συγκλητικών, διότι δεν είχε διστάσει να εξοντώσει ακόμα και εκείνους που τον είχαν ευεργετήσει στο πρόσφατο παρελθόν, αλλά επί του παρόντος στέκονταν εμπόδιο στα σχέδια του. Την ίδια περίοδο ο βασιλιάς του Πόντου Μηθριδάτης ο Έκτος απολάμβανε τη μία στρατιωτική επιτυχία μετά την άλλη, έχοντας κατακτήσει τους τοπικούς υποτελείς τους Ρωμαίους βασιλείς ή ακόμα και ρωμαϊκές επαρχίες. Έτσι είχε εγκαταστήσει την έδρα του στην πλούσια Πέργαμο. Το καλοκαίρι του 88 π.Χ. οι Αθηναίοι ζήτησαν τη βοήθεια του Μηθριδάτη για να αποκτήσουν την ελευθερία τους από τους Ρωμαίους. Εκείνος ανταποκρίθηκε θετικά, οι δυνάμεις του διέσχισαν ο Αιγαίο και εγκατέστησαν τύραννο της Αθήνας τον Αριστίωνα. Ο Αριστίων ήταν ένας Αθηναίος περιπατητικός φιλόσοφος που τελούσε χρέη πρέσβη των Αθηναίων στην αυλή του Μηθριδάτη και συνάμα είχε καταστεί σύμβουλος του τελευταίου. Η διακυβέρνηση του Αριστίωνα ήταν αρκετά σκληρή, που ο Πλούταρχος την παρομοιάζει με εκείνη του Σπαρτιάτη βασιλιά Νάβιδα και του Ρωμαίου Κατιλίνα. Συνάμα οι δυνάμεις του Μηθριδάτη κυρίευσαν τα περισσότερα νησιά του Αιγαίου και λαιλάτισαν το ιερό του Απόλλωνα στη Δήλο. Βορειότερα, κυρίευσαν την Εύβοια και στρατοπέδευσαν στην Αμφίπολη, αποτυχάνοντας όμως να θέσουν υπό τον έλεγχό τους την υπορωμαϊκή διοίκηση Μακεδονία. Ο δε Πειραιάς βρισκόταν υπό τον έλεγχο του Αρχέλαου, που ήταν στρατηγός του Μηθριδάτη. Κατόπιν τούτον ο Σύλλας οργάνωσε εκστρατεία για την αντιμετώπιση του Μηθριδάτη, ξεσπώντας ο πρώτος Μηθριδατικός πόλεμος. Αυτός επεδίωκε έναν πόλεμο αστραπή, ώστε να μην απουσιάσει μεγάλο χρονικό διάστημα από τη Ρώμη και να καταστεί θύμα των εσωτερικών δολοπλοκιών. Πρώτος του σταθμός στον ελλαδικό χώρο ήταν ο Πειραιάς. Στρατοπέδευσε στην Αττική γη, πολιόρκησε το επίνιο των Αθηνών και αποψήλωσε από τα πυκνά δάση την Ακαδημία, το Λύκειο και τα Ιερά Άλση για να κατασκευάσει πολιορκητικές μηχανές και πολεμικό εξοπλισμό. Συνάμα ρωμαϊκές λεγεώνες εξαπολύθηκαν στην Πελοπόννησο, λαιλατώντας τους θησαυρούς από τα ιερά της Ολυμπίας και της Επιδαύρου. Σχεδόν ταυτόχρονα με την πολιορκία του Πειραιά, ξεκίνησε και η πολιορκία της Αθήνας. Αυτή κράτησε για μήνες. Ο λαός λιμοκτονούσε, ενώ ο Αριστίωνας ζούσε προκλητικά με γλέντια και όργια, κλεισμένος στην Ακρόπολη. Επιπλέον συχνά ο Αριστίωνας ανέβαινε στα τείχη και εξύβριζε το Σύλλα, γεγονός που προκάλεσε το ακόμα πιο έντονο μένος των Ρωμαίων, αντί αυτός να προβεί σε διαπραγματεύσεις μαζί τους, όπως επίμονα ζητούσε ο λαός. Τελικά οι κατάσκοποι των πολιορκητών βρήκαν ένα αδύναμο σημείο των τυχών της πόλης. Εκεί ο Σύλλας επικέντρωσε την επίθεσή του και από εκεί εισήλθαν οι ρωμαϊκές λεγεώνες στην πόλη της Παλάδος. Οι εισβολείς άρχισαν μία άνευ προηγουμένου σφαγή του άμαχου πληθυσμού και καταστροφή της πόλης. Το αθηναϊκό αίμα έτρεχε σαν ποταμός στην αγορά και τον κεραμικό, σύμφωνα με τις περιγραφές του Παυσανία και του Πλούταρχου. Ήταν 1η Μαρτίου του 86 π.Χ. Η σφαγή έληξε μόνο κατόπιν παροτρύνσεων δύο Ελλήνων συμβούλων του Σύλλα και μετά από αρκετές ώρες λαιλασιών εσφαγών.
ο Αριστείωνας βρήκε καταφύγιο στην απόρθητη Ακρόπολη και παραδόθηκε, αφού πρώτα εξαντλήθηκαν όλα τα αποθέματα νερού στον Ιερό Βράχο. Η ηρωνία ήταν ότι τη στιγμή που ο Αριστείωνας παραδεινόταν ξέσπασε μια δυνατή καταιγίδα, γεμίζοντας τις δεξαμενές νερού της Ακρόπολης. Έτσι θησαυροί ανεκτήμητης καλλιτεχνικής αξίας, που βρίσκονταν στον Παρθενώνα, κλάπηκαν και αρκετοί μνημειώδεις σκίονες από τον υποκατασκευή ναό του Ολυμπίου Δίος μεταφέρθηκαν στη Ρώμη. Λίγο αργότερα οι ρωμαϊκές λεγεώνες κυρίευσαν και τον Πειραιά, τον οποίο πυρπόλησαν. Πλέον ο πάλε ποτέ πανίσχυρος αθηναϊκός στόλος είχε εκλείψει και τα μακρά τείχη ισοπεδώθηκαν. Από το μένος των Ρωμαίων δεν γλίτωσε ούτε η Αττική ύπαιθρος, όπου τα περισσότερα αγροκτήματα πυρπολήθηκαν. Λίγες δεκαετίες αργότερα, οι δολοφόνοι του Ιουλίου Καίσαρα, ο Βρούτος και ο Κάσιος, κατέφυγαν στην Αθήνα, όπου έγιναν δεκτοί με ιδιαίτερες τιμές. Εντούτοις, μετά τον αφανισμό τους, οι δύο νικητές, ο Οκταβιανός και ο Αντώνιος, όχι μόνο δεν τιμώρησαν τους Αθηναίους, αλλά τους συμπεριφέρθηκαν αρκούντος ευνοϊκώς. Τις επόμενες δεκαετίες αρκετοί επιφανείς Ρωμαίοι πολιτικοί και στρατιωτικοί ηγέτες τίμησαν την Αθήνα, αναλαμβάνοντας τη χρηματοδότηση για την αποκατάσταση των κατεστραμμένων μνημείων και την ανέγερση νέων κτηριακών συγκροτημάτων. Έτσι έως τα τέλη του 2ου αιώνα μετά Χριστόν, οι φιλοσοφικές σχολές των Αθηνών γνώρισαν μία περίοδο άνθησης, χάρη κυρίως των αυτοκρατόρων Τραϊανού, Αδριανού, Αντωνίνου και Μάρκου Αυρίλιου.